Θυμήσου, χουκομέλησε. Τι είναι ο χρόνος? Βρόγχος δεμένος στο ταβάνι του ουρανού. Παραδοξότητα από λάσπη και σύννεφο. Diogenes. Die. I. Επανάλαβε, γκεντσέλτσε. Τι είναι ο χρόνος? Αδιανόητο. Το αδιανόητο. Μια απειρία ασύμμετρη σ' έναν τετράγωνο κόσμο. Κόσμος η μυστική. Εκεί. Το χαμόγελο ενός λουλουδιού. Η ζωή ονειρεύεται στο βυθό. Μπετόναρμε πάνω από το κεφάλι σου. Δίστροπη ύπαρξη, ύπαρξη καθώς βαραίνει από την ύλη. Αναδύεται, αναδύεται το εγώ πολλαπλασιασμένο στα πρόσωπα των άλλων. Των άλλων απόντων, απόντων στα δικά τους πολλαπλασιασμένα εγώ. Εγώ εδώ δεν συνάντησα ποτέ κανέναν. Θα πει κανένας δεν με συνάντησε εδώ. Εδώ εγώ, εσύ, εσύ, εγώ. Τώρα, Diogenes, Gen, Zen, En, On. Ποιος είπε δεν γνωρίζουμε στο βάθος τι θα γίνει? Μην κλαις, καρδούλα μου, τον κόσμο μη φοβάσαι. Το βλέπετε το παράθυρο που φέγγει? Είναι η νύχτα φοβάται να κοιμηθεί. Η νύχτα φοβάται μήπως δεν έχει ξυπνήσει ποτέ. Η νύχτα με νύχτα καρφώνει τη νύχτα. Το στόμα χάσκι αντιστέκονται οι πεθαμένοι. Σύρματο πλέγματα, πλέγματα από φωνές παιδιών. Εσείς πόση ζωή καταναλώσατε σήμερα? Κατακαίω αυτό το σώμα, το παραδίδω ακεραίο. Unsere Zeiten, αβέβαιοι καιροί. Dinse wa subarashi. Η ζωή είναι πολύ όμορφη. Τελευταίο καταφύγιο. Ένα σάβανο φέγγει στα παγωμένα νερά. Απτή απουσία κρυώνεις. Πού πας? Εγώ είμαι εσύ. Θάνατος δεν υπάρχει. Τα μάτια της είναι από χώμα. Τα μαλλιά της με γεύση χλωροφύλης και κλαδιά στις άκρες.
Η κοιλιά της μια πέτρα από βουνό ακέραιο. Τρέφεται με λύπες. Αν τη ρωτήσεις τι ώρα είναι, γλύφει τα δάχτυλά της μέχρι τον καρπό. Υποφέρει από την αρρώστια να θυμάται πως κάτι έχει ξεχάσει και ποτέ τι. Έχει ριζώσει στο σπίτι της με ζωντανά κάρβουνα κρεμασμένα στους τοίχους. Η φίλη της πεθαμένη καιρό. Ένα χρυσάνθεμο θυμάται πιο πολύ. Τα βράδια μεταμορφώνεται. Οι άλλοι τη βλέπουν. Φοράει μπλε λάμψη σε αυτού του κόσμου και το χρυσάνθεμο στους ώμους. Ανεβαίνει ψηλά. Ανοίγει τα χέρια, ανοίγει τα πόδια, ανοίγει το στόμα, ξερνάει φως. Οι άλλοι τις χαμογελούν σαν να ήταν δικοί τους. Δείχνει τα δόντια της, δείχνει τα νύχια της, τσαλακώνει το σώμα της, τις μνήμες της, διαμελίζεται. Οι άλλοι τη χειροκροτούν. Αυτή απελπίζεται. Μοιράζει αντίδωρο τα σπλάχνα της εις δόξαν. Σκάβει με τη γλώσσα της λέξης. Ανθίζει μετά. Να κρέμεσαι πάντα από το φως, σαν φανελάκι στο μανταλάκι μιας διάφανης μπουγάδας, σχοινάκι σου να είναι πάντα το φως. Είναι ελαστικό και ευέλικτο. Το φως παίρνει πάντα το σχήμα και τη μορφή του σώματός σου. Το κυριότερο δεν καίγεσαι από αυτό, παρεμπιπτόντος. Είναι εξαιρετικά ευαίσθητο στο σκοτάδι. Τυφλώνει, τυφλώνει.
40 χρονών σήμερα το σώμα μου και η ψυχή μου ενδεχομένως. 40 και όλα τα υπόλοιπα μέσα μου. 40 νύχια φόρεσα για να έχω καρφίτσες, νήμα, δαχτυλίθρες, βελόνες, μασουράκια, μεζούρες. 40 όσες και οι φορές που άλλαξα τα ρούχα που αγόρασα, τα ράψα ξανά και άλλες τόσες 40 τα κόψα λουριά με το ψαλίδι. Ακόμη και σήμερα αλλάζω τα ρούχα μου, κάνω πρόβες στον καθρέφτη, τα ράβω πάλι και στο τέλος με ειδονή τα ψαλιδίζω. Τίποτα δεν ταιριάζει ούτε στο σώμα ούτε στην ψυχή μου. Ύστερα με προσοχή καθαρίζω τον καθρέφτη από τα στίγματα της μύγας και σαν είδωλα μετά επάνω μου φορώ ξανά άδειες 40 νύχτες. Τίποτα πια δεν ταιριάζει ούτε στο σώμα ούτε στην ψυχή μου. 40 χρονών φορές. Θέλω να πετύχω επιτέλους με απόλυτη ακρίβεια τα ρούχα που θα φορέσω. Να βρω σκιές και χρώματα να μου ταιριάζουν. 40 χρόνια ψαλιδισμένο φως με σκουριασμένο νυχοκόφτη. Θάνατος είναι το παραπέρα, η συνάντηση με την Ουρανία, την Άνση, τον Ιωνά, τον Νίκο, τους μεγαλύτερους αγαπημένους, τα δικά μου παιδιά να μου κλείνουν τα μάτια, οι μεταφυσικές παράλογες σκέψεις. Θάνατος επιθυμητός. Θάνατος είναι η ελληνική άσφαλτος με τον θόρυβο της λαμαρίνας του 70, τις κάμερες να απαθανατίζουν τον ψυχοπομπό και τα συριστικά καλωσορίσματα του Άδη στα σκόρπια χωρίς νόημα μέλη. Θάνατος τραχής και βίαιος. Θάνατος είναι η πρώτη ήρμα που έχασες, η αντιλόπη που κατασπάραξε λιονταρίνα, το πλακτήριο τον που τρέφει τα μεγάλα, το ζωήφιο που ζούληξε στον τοίχο, αυτό που δεν μας πολύ νοιάζει. Θάνατος νομοτελειακός. Θάνατος είναι το ξεπούλημα του πανεπιστημιακού δασκάλου, του εκπαιδευτικού, οι στοχοθεσίες, τα αναλυτικά προγράμματα, τα γράμματα που σβήστηκαν, η σκόνη της κοιμωλίας που χάθηκε στα χρόνια, η απορία του παιδιού στα ιδιαίτερα. Θάνατος εκπαιδευτικής κουλτούρας και πράξης. Θάνατος είναι του γιατρού τα κολαριστά φακελάκια, του δικαστή η παγορευμένη απόφαση, η νομιμοποίηση του αυθαίρετου αρχιτέκτονα, η άδεια λαϊκή το 12ωρο χωρίς ένσημα του υπαλλήλου, του εργάτη η διάψευση, η απογοήτευση, το τέλμα. Θάνατος της όποιας τάξης. Θάνατος είναι τα σταυρωτά χέρια του ντράμερ, η τενοντίτιδα του κιθαρίστα, η οστεοαρθρίτιδα του πιανίστα, ο βιολιστής να υποχρεωθεί να φυσήξει πνευστά, ο μπουζουξής να σιωπήσει. Θάνατος άϊχος. Θάνατος είναι να σημαδεύω πιο αργά από ό,τι κυβερνάς, οι χώρες μας να γίνουν ξαφνικά το ίδιο, η παράνοια και ο φασισμός του μέσου και του μέσου νου που γεννάει ψήφος στα πιο ακραία μας ένστικτα, η αποδοχή του πολιτικού γραμματισμού. Θάνατος αργός και βασανιστικός. Θάνατος είναι η αναζήτηση καλύτερης, η απλός ζωής, η ανώφελη ελπίδα της πρώτης γενιάς και η δεύτερη συνήθως να φτάνει στα μισά υπήρων και προηγμένων χωρών, να σε λένε μετανάστη, λαθρέο, βρωμιάρη, προσφυγική ροή. Θάνατος στο Αιγαίο και σε κάθε πέλαγος μετά του παιδιού σου.
Θάνατος είναι η απουσία του έρωτα, ο στίχος που αγγίζει τη σοβαροφάνεια του εργαλειακού λόγου, η μονοσήμαντη υποχώρηση των αισθήσεων στον καναπέ, τον δύο, η επιτηδευμένη παρέτηση, η νοχέλεια, το σκοτάδι που σε ανακρίνει, θάνατος του φωτός. Θάνατος είναι η απόδραση από την έμπνευση, το οπλοστάσιο της λογικής και της ενηλικίωσης, το τέλος του παιχνιδιού, της αθωότητας, η απουσία. Θάνατος που περιέργως δεν σε απασχολεί τόσο πολύ πια. Χορεύω ανάμεσα σε αγκαλιές των εννέα και τα στρογγυλά. Όγδοα. Υπάρχω φουλάρι μου σταυρωτά, γράφω μεγάλα λόγια. Τραγουδάω πάνω απ' όλα εννέα όγδοα. Θα σου χαρίσω ένα μινοράκι και εσύ να υφάνεις τη σύνθεση μιας θυελώδους μελωδίας για μας που διάλεξε ο έρωτας. Να αρμενήσεις ανακατεμένη στα μπουγαρίνια την εποχή που οι βριστές δίκαιην εικόνας θα επικρατήσουν, ανέραστοι να διπλώνουν ελλείμματα και ενοχές. Έτσι θα δροσίσει η τελική ανάγνωση. Μοιάζεις με τον ορίζοντα. Όταν σε πλησιάζω, απομακρύνεσαι. Πλοία οι ερωτές μου που τράβηξαν για τη θάλασσα των σαργασσών.
αγέννητες μνήμες του μέλλοντος και ένα φως που στεφάνωνε κάθε Απρίλιο τα μονοπάτια της ύπαρξης. Μα εσύ όλο και πλησίαζες προς το τέλος, του χρόνου. Εκεί όπου κατέληγε κάθε ποτάμι πριν γίνει πελώριος καταράκτης. Φεγγάρια 12 ημερών και δάση με αρώματα της βροχής. Φεγγάρια 12 ημερών, ακολουθίες ονείρων και η τυχαιότητα μιας ζαριάς ό,τι έζησες. Αεροδιάδρομοι σε καλούσαν για απογείωση. Η προοπτική τους χανόταν πέρα στα σύννεφα. Ο νους που αγαπούσε την αφαίρεση και η καρδιά που έσκυβε να πιει από την πηγή των θαυμάτων. Φεγγάρια 12 ημερών, δυο παιδιά φάνηκαν στον ορίζοντα σαν κουκίδες. Δυο παιδιά φάνηκαν στον ορίζοντα σαν κουκίδες. Δυο παιδιά που έπαιζαν επάνω στην καυτή αμμουδιά του καλοκαιριού. Αγέννητες μνήμες του μέλλοντος. Κλείψαν οθήκη μου ηλεκτρονική και ανυπολόγιστη. Λάβε το σώμα μου ενώ σου λυγίζω. Στο σκληρό σου δίσκο το παραδίδω. Σε μνημονικά πλακίδια πυρητίου που μαγνητίζω. Στη σφραγισμένη μεταλλική μου κάσα εντός γυμνό το μεταφέρω και το διαμερίζω. Από τα κύτταρά μου φορτώνω μαγνητικά στοιχεία. Και εκεί κλειστά τα προσανατολίζω, σε κύκλους ομόκεντρους τα μόνιμα ίχνη μου ορίζω και τα καίω. Σε ολοκληρωμένα κυκλώματα ημιαγωγών μαζεύεται η ζωή μου σύστημα λειτουργικό, φορτία συναφή και άλλα κατακαιρματισμένα και ανασυγκροτούμε πάλι από την αρχή. Ενέργεια ολοζώντανη την έμω με την εννοώ και έτσι νομίζω από τους καταχωρητές του ενός και ισχυρού και αθάνατου επεξεργαστή μου και με τον ηλεκτρονίον τη ζωπιό δύναμη καθώς εγείρομαι εδώ από διάβλους μέσα και από μυριάδες διαδικά ψηφία δομημένος όλος ζω. Πάλο τον αυτοματοποιημένο μου ψηφιακό εαυτό, τη σάρκα απέλειψα, δεν θα το δω να σαπίζω και για την αιώνια ζωή τον προγραμματισμό μου ελπίζω. Πλέχει στον κόσμο η ψυχή μου, όρτσα πρίμα για παντοχή μου, 10 φουρτούνες και μία κάλμα. Πλέχει πανί
κουρέλι, πάει ένα κύμα, ένα άλεμα. Κι ούτε κάβους, ούτε καβοδέτες θέλει. Μόνο ελεύθερη να πλέχει για την αγάπη του απέραντου μόψη παιδιού αμάραντου. Αν μόνιασες με τον καιρό, ρώτα τα βουνά κι αν επιστρέφεις την πατρίδα, τη θάλασσα ρώτα, νοήματα και ανθρώπους όχι. Δεν θα βρεις εδώ, από κάπου δεν έφτασες, δεν θα μείνεις εδώ, όχι. Στάσου μόνο, όσο μπορείς πιο πολύ, στάσου. Τα βουνά, η θάλασσα δεν έχουν απαντήσεις, μόνο άνοιξε τα αυτιά σου, θα σε φωνάξουν, κάποτε θα ακούσεις το όνομά σου, το μικρό, πάνω στον καιρό. Ξυλάρμενο κάποτε ήσουν. Μήπως είδες την έμπνευσή μου? Τόσο ευαίσθητη, σχεδόν αόρατη. Αν τη βρεις, μην την αγγίξεις. Θα θρηματιστεί. Μίλα τη σιγανά, να μην τρομάξει. Πες της, μου λείπει. Να γυρίσει. Έχει δίκιο. Ακίνητη τόσο καιρό, πέτρωσε η σκιά μου. Μόλις έχει ξημερώσει και ξεχασμένος περπατώ, παρέα με τη σκούπα μου και τον κανέναν. Όλες τις ώρες περπατώ, παρέα με τη σκούπα μου και τον κανέναν, γιατί τον σκουπιδιάρη κανένας δεν τον βλέπει. Ο σκουπιδιάρης είναι αόρατος ανάμεσα στο πλήθος, μυρίζει και είναι αγνοημένος. Περπατώ και σκουπίζω πεζοδρόμια χανσενικών σπιτιών. Η σκούπα μου καταναλώνει νεκρές, ανόργανες μορφές σε πολύβους δρόμους. Έχω ένα μάτι πράσινο σκουριασμένο που τριγυρίζει συνεχώς, διαβάζει συνθήματα, ακούει μουσική, κρύβεται, πετάει πέτρες, βγάζει βόλτα αδέσποτα, ταΐζει δίποδα και άλλα κτίνη. Σκουπίζω την πόλη, εισπνέω τον αέρα της σκηνής, τα πεζοδρόμια εκπνέουν συνεχώς και κοιμούνται λαθρέα, μυρίζουν άρωμα, τσιγάρο, μπύρα και κάτουρο. Η περαστική, ένα αφήγημα από σιλουέτες, ασυντόνιστα κουρδισμένοι, αφήνουν αποτυπώματα. Τα ίδια όπως το 6 και το 9, η πόρνη ίδια με το πρωί της Κυριακής, ο Ζητιάνος και ο Ελεήμων ίδιοι, ο Ήρωας και ο Άνανδρος ίδιοι, εσύ, εσύ, εσύ ίδιοι και εγώ
ένας σκουπιδιάρης ριγμένος στη γη, θεατής και αναγνώστης απέναντι στην κίνηση και ταραχή του κόσμου. Επεμβαίνω, καταγράφω τους κραδασμούς, αποθηκεύω ιστορίες, να μην ξεθοριάσω ξεχασμένος, γιατί χαθήκαμε μεταξύ μας και κανείς δεν μπήκε στον κόπο να επιστρέψει. Ήταν φυσιολογικό να σκοτώσω κι εγώ. Μπροστά στο ψυγείο με τα πτώματα των ζώων, σε έγχρωμες πλαστικές σακούλες, είπε στους δημοσιογράφους. Ήταν ξεβιδωμένες και άσιτες απ' αγάπη νύχτες μου στα σανίδια της μοναξιάς. Μ' ένα καρβέλι θάνατο μοίραζα μαζί της τον αέρα της σάλας. Ήταν και εκείνο το τίποτα της ψυχής στα μικρά χωριά του καναπέ. Παρέα με ένα σκύλο μαύρο στην άβυσσο του σχισμένου χρόνου. Πρώτα θέρισα όλες τις πορσελάνες των ήλιων που κράταγαν οι μοίρες μας στις σκιές του κήπου. Μετά πήρα το μαχαίρι. Αυτά ανέφερε ο δημόσιος κατήγορος κατά την ακροαματική διαδικασία περί των πρόωρων εκπνοών της νοσοκόμας κατά τη διήμερη εφημερία της. Πόσο μ' αρέσουν οι καραμελίτσες, ήθελα να είχα 10 σακουλίτσες. Αχ, δεν το λέω, φίλοι μου, για αστείο. Ήθελα να είχα ζαχαροπλαστείο. Πόσο μ' αρέσουν οι καραμελίτσες, ήθελα να είχα 10 σακουλίτσες. Ενώπιον του δικαστηρίου παρουσιάστηκε με ρεντικότα, δαντελένιο πέπλο και το τεκμήριο του φόνου στα χέρια. Στάθηκε όρθια επάνω στο έδρανο της κατηγορουμένης και ετοιμάστηκε για το άλμα ενοχής. Οι παρευρισκόμενοι δικαστές, τα ανδρίκελα των δικηγόρων και κάτι νταβατζίδες με τα κορίτσια τους έβαλαν τα κλάματα. Οι προσπάθειές τους να τις πάρουν την παιδική κούκλα απέβησαν άκαρπες. Το τεκμήριο είχε γίνει ένα με το σώμα της. Τα νύχια της χώθηκαν βαθιά στο κορμί της πουπέ. Της ξερίζωσε την καρδιά. Γέμισε η αίθουσα πολύχρωμες κλωστές. Για την κόκκινη καραμέλα έγινε το μακελιό της Κάιν με την Άβελ,
Για αυτή λοιπόν την κόκκινη καραμέλα που είχαν κρύψει παιδιά στην κούκλα, σμιλεύτηκαν 7 οικογενειακοί τάφοι. Ακριβώς για αυτή και για το φρενοκομείο του Ενεστώτα Βίου, ένα κόκκινο ζαχαρωτό φιλίδωνα μας φαρμακώνει. Πόσο μ' αρέσουν οι